Ανοίξτε το, μην πέντε ακόμα. Δεν χρειάζεται να πετευτούμε και κάποιο κόσμο. Θέλω να κάνω τον αγώνα της φυλακίας. Και μάτι. Εδώ δεν θα το αλλάξουμε, εδώ που έχει κλείσει. Άνετα. Κοίτατε. Μπράβο, ρε παιδί. Ναι. Πάρε και με το κινητό να πούνε τα παιδιά για να τους αναμεταδίδετε. Τραβάμε και το βίντεο τώρα, το ιστορικό. Μπράβο σου. Γι' αυτό τα κινητά τα πάνε τυπού. Ξέρουμε. Υπάρχουν και άλλοι καθίστες. Αυτή ο Τέσσερς θα το πω. Το Δαντά. Είναι εξοντισμένος. Το μην πέντε δευτερόλεπτα, έχεις κλείσει και δεν μπορείς. Δεν δευτερόλεπτα. Δεν έχει κλείσει. Εδώ το κοπέλο. Ξυπνάδε. Πίσω το δημόσιο σχολείο και ανοιχτά τα φροντιστήρια και τα... Αυτό είναι το θέμα, να μην βγαίνει το φροντιστήριο. Τι πράγμα? Τα ουσιαστικά πράγματα δεν είναι τα τσιγάρα και τα κινητά και όλα αυτά. Τα ουσιαστικά πράγματα είναι όχι από συγκεκριμένους κατηγορίες, γενικά από το εθνικό σύστημα. Σωστό. Να γίνει μια στη δουλειά σου, να Γι' μην αυτό χρειάζεται λοιπόν να έχουμε και εμείς γι' αυτό έχουμε απεργίες. Δεν μπορεί εσείς να μας τις καταλήξετε. Εγώ είμαι 30 χρόνια στον αγώνα, δεν μου πείτε τι είναι αγώνα. Και δεν το κάνεις αυτό με την κατάληψη. Ελάτε και γιατί μου λίγο ακόμη. Μπα δεν θα πάει κάτω, δεν κλείνει τώρα. Θέλει ο Νίκος. Κόβεται, δεν κόβεται. Χρόνια το κόβουμε, για να πιάσω το ίδιο. Δεν μπορεί ρε πόσο. Το 40, το 59, όλα δυναμικό. Το 40 το Σήμερα λοιπόν κάνει μάχη. Έχετε πάει σε δουλειά. Από το καβάλι του αρχηγού. Βγάλε το μικρόφωνο και το δικαίωμα και βάλει το εκεί και βγάλει το αυτό και βάλει το καφέ. Έχεις τη μικρή την ουσία. Ναι. Και. Βγάλτε το λουκέτο. Ωραία, να ανοίξουν την Ελλονική, ευχαρίστως να μην κάνουν τις πλακές και να ξεπηδώσουν και να τελειώνουν. Μάλλον. Μα είναι παραλογισμός. Είναι παραλογισμός και δεν με ενδιαφέρει να κάνει το 40. Αυτοί δεν κάνουν μάθημα, παιδιά, το έχετε καταλάβει. Από εδώ άνοιξε, όχι από εκεί. Να σηκωθείτε άνθρωποι. Να πάτε να μου πείτε, κυρία, εμείς δεν θα θυμάστε σχολείο, πάμε πορεία, ας πούμε. Να το καταλάβαινα, να κάνετε αγώνα. Θα το κάνουμε αυτό. Όχι πλακίες. Ανοίξτε την πόρτα και την βάλτε στο παραδείγμα. Μην είσαι καλός. Ρε παιδιά, αφήστε αυτά τα χιλιά, αυτό είναι το εύκολο εδώ. Είσαι βλάκας. Θα το πέφτει ρε βλάκας. Βάλε και την άλλη τις μηχανές. Θα το φτιάξω κινητό και αλλημονό. Έλα, ανοίξτε εδώ. Αυτό ανοίξτε. Ναι, πού είναι. Ελάτε. Έλα εδώ. Βάλτε το πάνω. Βάλτε το πάνω. Βάλτε το, ναι. Τώρα που τελείωνε. Κοίτα, άμα ανοίξει το άλλο που λέμε μαγνής, αν ξέρω και παίρνει το κλείνει. Τίποτα θα μας κάνει. Το έχουμε χαμένο έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι γραμμένο, το δεν ανοίγει. Βάλτε το κάτω. Άσχο να πάρει.